ψωμέτρων, το χωματόδρομο, λυτρωθήκαμε. Βλέπουμε απέναντί μας Çanlarını diyorum. την Άγια Γη. Keçilere Βλέπουμε çanlar μπροστά μας oldu. Buradayken. γενέτειρα τις ρίζες μας. Βλέπουμε μπροστά μας Amca var. το Κοϊνίκ. 1896 τότε γεννήθηκε ο Γαλατσίδης ο Λάζαρος, ο παππούς. Orada tanışları var. 1922 τότε γεννήθηκε σε αυτήν την Άγια Γη ο πατέρας μου, ο Σπυρός ο Γαλατσίδης. Zırnağı çıkar, zırnağı. Αυτό είναι το Κοϊνίκ, αυτή είναι η ιστορία μας, αυτή είναι η ρίζα μας. Σας μιλώ με τρεμάμενη φωνή, δεν αντέχω. Kimse bilmiyor. Göremiyor. Önceki gelenler ağlıyorlar. Biliyor musun? Nasıl? Ağlamıyor mu bırak? Peki. Εδώ η δικιά μου μάνα γεννήθηκε ο πατέρας μου. Αδερφέ μου, εδώ γεννήθηκε ο πατέρας μας. Yaşlı mı? Hemen çok yaşlı. Burada 2 tane kilise var. Kilise 2 tane var. Τρεις εκκλησίες είχε εδώ λέει παπά. 2 tane var. Bir tane çağrı yapma. Ya işte. Şeyler sokuyorlar para aramak için. Halbuki fakirmişler. Σκαλινά της εκκλησίας λέγεται Ben kızıyorum. Böyle sokulmana kızıyorum. Kızıyorum. Sen diyor bir yere bir şey koyuyor musun? Para koyuyor musun? Ki o zamanki şartlarda para nerede olur? İşte akılsız adamlar öyle yapıyor. Evet. Akılsız adamlar öyle. Burada η εκκλησία μου var εδώ. Var evet. Evet kilise. Baba εδώ εκκλησία ήταν. Ναι, απέναντι. İleri gidebiliyorsun. Απέναντι. Veyahut da burada araba burada. Köpek var. Köpek olur köpek. Köpek olur. Εδώ βλέπουμε, Σκυλιά πρόσεχε να μην έχει. εδώ βλέπουμε την εκκλησία του Τιμίου Σταυρού. Εδώ παντρεύτηκε ο παππούς μου. Εδώ βαφτίστηκε ο πατέρας μου. Είναι η εκκλησία του Τιμίου Σταυρού. Αυτά που βλέπετε μόνο έμειναν. Αυτά τα ερείπια είναι της εκκλησίας του Τιμίου Σταυρού. Αυτές οι Αγίες Πέτρες σκεπάζανε τον οίκο του Θεού, την εκκλησία Τιμίου Σταυρού. Εδώ εκκλησιάστηκε ο πατέρας μου, ο παππούς μου, η γιαγιά μου. Εδώ εκκλησιάστηκαν όλοι οι οικογενειώτες χριστιανοί. Var orada da var. Bunları vereyim mi? Dede var ya, Var benim evde. 3 yaşında buradan gitti, burada doğdu. Çok iyi insan, çok. Εδώ ρωτάμε να μας πούνε μήπως ξέρουν για το σπίτι του παππού. Τελείως μέσα στην εκκλησία και τελείως. Έλα, έλα. Αγαπητοί μου συγγενείς πατριώτες, μ' αξίωσε ο Θεός να
αξίωσατε ως ύστερα από 80 χρόνια. Karınca biliyor musun? Ermeni. Ήρθα στο μέρος που γεννήθηκα στο Κοϊνίκι. Karınca. Άκουσε με πατέρα. Ακούστε με. Sarı. Πήρα μια χαρά, μια ευτυχία ότι ξαναγεννήθηκα. Παίξω πατέρα Κοϊνική, τραγούδες στο Κοϊνίκι. Buna otur. Όλο αυτό που βλέπουμε είναι το Κοϊνίκι. Σε όλα αυτά τα ερείπια κατοικούσαν Έλληνες χριστιανοί, οι οποίοι μετά το 22 ήρθαν όλοι στην Ελλάδα. Εδώ μαζεύτηκαν φίλοι από το Κοϊνίκι, από το κάτω. Şimdi önceden bunların zamanında Πατέρα, βαρπαγιά μου να ακούσουν. Πάμε μας την τύχο. şöyle. Şimdi bak her Καρούλα, burada horon oynadı. έχω πολύ χρόνο. Πες σιγά σιγά τον πατέρα μου πάνω κοντά να παίξει ένα χορευτικό Hoppa! Hay yavrularım. Sağ olsun. Sesi bağırırsan ne? Gelin buraya. Yeri yavrum yeri. Aslan yeri. Şimdi geldim. Aynı horon bu. Hayır, öyle. Gelin buranın. Bu kadar geçmişler. Bunları da. Evet, buranın. Bunları. Herkes böyle tutuyor. Yaş patera. Ölüyorum sana değil. Buyur böyle gidersin. Ben seni alacağım. Aslan canım. Gel vaktin
Alsan canım ya. Gelsene. Oh, iyi oynuyorsun. Horon da biliyor musun? Geliyor ses. Oy. Yoruldum. Gel şuradan diyorsun. Bu. Herkes görmek istiyor. Onun için gel kızım. Bir de sen aynı buraların havalarını çalıyorsun. Yoruldum işte. Dur niyet. Eskiden burası şeymiş bak burası. Κοιτείτε νελάρε μέρη. Όλο αυτό που βλέπουμε είναι το Πενίκι. Σπίτια πετρόχτιστα, με τσατμάδες, με λαμαρίνες. Εδώ στα πλεόρια καβάκια περνάει από κάτω ένα μικρό ποταμάκι. Εδώ γράφτηκε η ιστορία του Γαλεντσόγλου, του Γαλετσίδη σήμερα. Εδώ είναι οι ρίζες μας. Εδώ ανήκουμε, αλλού κατοικούμε. Δεν μπορώ να περιγράψω με περισσότερα λόγια ό,τι αισθάνομαι και ό,τι αισθανόμαστε όλοι αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ τον Θεό που μας αξίωσε να ζήσουμε σήμερα αυτές τις μοναδικές στιγμές. Αγαπημένε μου πατέρα, πιστεύω ότι σήμερα σε γιο σου έκανε το χρέος μου. Σήμερα ολοκλήρωσα το καθήκον μου. Να σε φέρω στον τόπο που γεννήθηκες, εδώ που βαφτίστηκες,
Tabre, nou gein. Abimlerin numarasını da yazayım mı? Evet. Koyunun kaydasını çalıyor, koyunun. Εδώ είναι τα ερείπια της εκκλησίας του Αγίου Σταυρού. Ağrıyor. Ağrıyor. İkisi de ağlıyorlar şimdi. İkisi de ağlıyorlar şimdi. Manchester'dan biraz. Oo. Da gelemiyorum ki. Opa! Araba! Oo! Aslan benim aslan. Adım bir adım ter geçmez benim meradım vay vay Konyalım yori yoru yavrum yori aslan yarım yori aldattılar seni vermediler beni. Hadi! Yallah! Yaşındayım. Ha? Kaç yaşındaydın? Şimdi 2 yaşındayım.
Geceler saymaz şimdi. Şimdi küçük oldu. Aslan benim. Onu yapıp Hani git. Είδες πατέρα, πατσοδία νύχια πέσεις. Akşam seni düğüne götüreceğim. Düğün yapacağız. Yapacak. He. Ne güzel fotoğraf. Bir de Rum'daki çal bakalım. Görüldün? Yok ya. Rum'daki çal. O benim kardeşim oluyor. Rum'daki. Hı hı. Ήβρες τις συνταθέρες φέρουλα. Αυτά είναι οι νύφες. Πύρο, άκου το πει είναι η μάνα σου. Θέλει να δεις τον σατά το κορίτσι. Τέρε πως χορεύει, τέρε. Arya sen de öyle. Τέρε, Σπύρο, τέρε. Βλέπεις τα μυαλιές. Θέλει να πει ότι είναι νύφες. Γεια σου ρε πατέρα. Yaşasın yavruları.
θείο Δήμητρο, άτα του χωρίς, όλο είναι το κοηνίκι. Απαδά είσαι εσύπα. Ήθελα εσύπα να είσαι αδά. Έψα για το πήρα στον τηλέφωνο. Τώρα φορώ και εσύ αδά σου μάμ είσαι. Αυτό είναι ο χορός της συνήθης. Πατέρα μου παίζει τον ηχόπορμα, να παίρνουμε τον ύφο τώρα και φεύγουμε. Άντε Χαρούλα, πάρ' τον ύφος και φεύγουμε. Άντε. Να λελεύω εγώ, πεθεράκι νύφο εντάμα. Όπα! Μαρία, να η κονιάγας. Πήραν τον ύφο και φεύγουν. Όπα! Έλα πιάσε εσύ. Όχι, Καλά είσαι, καλά είσαι. Πού είναι η κυρία σε?